Γεια σας παιδιά, Nick99 εδώ πέρα και στο σημερινό μας βίντεο θα παίξουμε Free Fire. Είδα εδώ πέρα που είχαν μπει κάτι πραγματάκια εδώ στο Free Fire και λέω να τα δούμε μαζί. Εδώ πέρα βλέπω ότι έχει μπει αυτός εδώ χορός. Τον έχω αυτό το χορό. Αυτόν τον έχω για κάτι μέρες. Τον έχω πάρει. Εδώ πέρα όπως βλέπουμε έχει μπει αυτό εδώ πέρα που είναι σαν τέρας. Πολύ ωραίο. Θα τα έγκρινα, θα το έπαιρνα αυτό. Εδώ έχει τα Evoguns. Κάτσε να το φορτώσουμε κιόλας. Πολύ ωραίο Evo. Εδώ έχω κάνει κάτι σφινάκια εδώ. Ωραίο είναι και αυτό, το έχω πάρει. Και αυτό το έχω πάρει, είναι... εντάξει, είναι μια χαρά. Βλέπω εδώ πέρα από ένα σκηνάκι το έχω πάρει. Legit. Και είπα τώρα να παίξουμε έτσι λίγο δύο ματσάκια λόγου. Και πάμε να παίξουμε. Αλλά πριν παίξουμε θέλω να σας δείξω την guild που είμαι μέσα. Στην guild. Εδώ πέρα είναι αυτή η guild. 49 άτομα. Όποιος θέλει να μου γράψει κάτω στα σχόλια ποιος θέλει να μπει. Και είμαστε αυτά εδώ τα άτομα, είμαστε καλοί, είναι όλοι καλοί. Και αυτός που έχει την guild είναι ο Warshadow. Άμα το διαβάζω σωστά. Warshadow. Είναι και αυτός πάρα πολύ καλός. Έχω παίξει μαζί του 1v1, 2v1. Έχουμε παίξει πάρα πολλές φορές Guild Wars. Και αυτό. Και πάμε να παίξουμε. Όπως βλέπουμε μας έβαλε. Πάρω αυτό εδώ. Έχω καιρό να κάνω βίντεο. Δεν πειράζει όμως. Αχ, δεν τον έπιασα headshot, αλλά δεν πειράζει. Μια χαρά. Και όταν είσαι level 6 στην guild παίρνεις και αυτήν εδώ τη σημεούλα. Μια χαρά, φυλαία είναι κιόλας. Εντάξει. Headshot. 2-0. Εντάξει, πάρα πολύ εύκολο. Και... ωραία, να δούμε τι θα πάρει. Νομίζω... παίρνει ένα shotgun. Ναι. Και παραλίγο να κλειστώ. Για να δούμε εδώ. Τι λέει, θα το νικήσω? Εντάξει, δεν τον έψασα και one tap επειδή ήταν πάρα πολύ κοντά. Δεν πειράζει. Θα τον κάνω, παίζει να τον κάνω και τώρα ένα one tap. Τώρα τον έφαγα έτσι επειδή δεν κουλιότανε. Τι να κάνω. Τι λέτε, να πάρω κανένας να... όχι, θα πάρω ένα Deagle. Και άμα δεν κουλιέται, τι να κάνουμε.
Παίζει και να κουνιέται. Δεν κουνιέται. Κόλλησα. Εντάξει. Είναι δύσκολο να φτιάξει έτσι εδώ με το δίκτυο. Θα παίξουμε έτσι κι αλλιώς κι άλλο ένα ματσάκι και αυτό δεν βγήκε και πάρα πολύ καλά. Δεν έπαιζε ο παίκτης ο άλλος, ο αντίπαλος. Πάμε να δούμε. Ωραία μας έβαλε. Περιμέναμε εδώ να φορτώσει 92, 93, ωραία μας έβαλε. Να δούμε τι θα πάρει ο παίκτης ο αντίπαλος. Πήρε κάτι. Είναι φόρτια. Βάζουμε εδώ το blue. Κολλάω λίγο εδώ, επειδή είμαι από το παλιό μου κινητό. Αυτές τις μέρες θα κάνω και άλλα βιντεάκια. Δεν την έβγαισα headshot. Δεν πειράζει. Την έπιασα, αλλά δεν πέθανε με το headshot που έκανα. Αλλά δεν πειράζει. Θα το φτιάξω εδώ το κουμπί λίγο αυτό. Βάλω εκεί πάνω γιατί δεν γίνεται. Πάρω λίγο να βγω. Και αυτή εδώ η παίκτρια δεν κουνιέται. Τι γίνεται φίλε. Τι όπλο να πάρω. Πάρω ένα παραφάλι. Ωραία. Θα προσπαθήσω. Βλέπουμε δεν κουνιέται ούτε αυτή. Τι γίνεται. Δεν κουνιόνται όλοι. Ας ελπίσουμε ότι θα κουνιέται τώρα. Την έχω σαν μια headshot τώρα. 250. Γιατί δεν κουνιέται τώρα. Για δούμε τώρα. Αυτή πήρε τα όπλα. Τι εγώ. Κάτσε. Όχι, απλά δεν κουνιόταν. Και νόμιζα ότι πήρε κάτι που είναι καλό. Κάτσε. Εντάξει. Τώρα θα βάλω κι άλλο. Θα βάλω ένα τρίτο για να παίξει κι αυτή, γιατί δεν έπαιξε πάλι ούτε αυτή. Το τελευταίο τρίτο και φαρμακερό όπως λέμε. Θα πάμε. Ωραία, μας έβαλε πάλι για άλλη μια ακόμη φορά, για τρίτη και φαρμακερή. Ωραία.
Βλέπουμε είναι κανονικός παίχτης, πήρε με τη μία. Δεν ξέρω τώρα θα νικήσω γιατί με αυτό το όπλο δεν είμαι και τόσο καλός. Όπα, έπεσα κάτω. Παίξω one tap τώρα. Θα προσπαθήσω δηλαδή. Δύο μπαταρία. Μη. Όπα. Τώρα πετυχαίνει σώμα επειδή δεν έχω παίξει ποτέ με αυτό το όπλο. Τώρα θα πρέπει να το καμάρω. Μου σπάμαρε αυτός. Δεν ήξερα και τόσο καλά παίζω. 14 XP. Νομίζω ότι έπαιξα κάπως καλά. Πρώτη φορά με αυτό το όπλο. Βασικά μπορεί να έχω παίξει, αλλά μπορεί να έχω παίξει και άλλες φορές με αυτό το όπλο, αλλά δεν είναι και τόσο τέτοιο. Τόσο εύκολο. Για να δούμε. Εντάξει από τη λέει. Εξολομπουλιές δεν γίνεται. Δεν γινότανε με αυτό το όπλο να παίζω. Είναι δύσκολο. Θα κάνω και like. Μια χαρά. Τώρα θα πάρω αυτό το όπλο. Δεν ξέρω αν είμαι και τόσο καλός με αυτό εδώ το όπλο. Αλλά θα δούμε τώρα. Με το UMP. Εντάξει, μια χαρά όπως βλέπω. Με σπαμάρι. Να τους. Τον βρήκα. Άντε κάνεις βούρες. Δεν χάνω. Με έφαγε. Μια χαρά. Δεν πειράζει. Ο 89 headshot. Πάλι. Μη. Headshot. Κάνουμε εδώ λίγο. Το χεστάρουμε λίγο. Εντάξει. Δεν πειράζει. Πήρε Deagle και SKS. Όπως βλέπουμε εδώ. Να το Desert Deagle. Τον έχω εγώ. Με Deagle όμως. Για δούμε.
Για να δούμε άμα τον έχω. Ω! Τώρα πρέπει να μπαίνω βγαίνω. Με έπιασε. Legit, μια χαρά. Ωραία. Για να δούμε τώρα ποιος θα νικήσει. Και είμαι και από το παλιό μου κινητό. Και εγώ ξεχάσα να παίζω από το παλιό μου. Θα σας κάνω και ένα ακόμη βιντεάκι. Μια άλλη φορά. Πώς παίζω από το παλιό μου κινητό. Και πώς παίζω και από το καινούριο. Δηλαδή θα σας δείξω πρώτα πώς παίζω από το καινούριο και μετά από το παλιό. Ή από το παλιό ή μετά από το καινούριο. Έτσι πάει, ναι, κάτι τέτοιο. Εντάξει, με το sniper εδώ, έτσι. Εύκολο είναι. Εδώ θα το πάρω. Το παίρνω εύκολα. Τι λέει? Αχ, με πήρε. Δεν πειράζει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like. Πάτησε την καμπάνα για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα νέα μου βιντεάκια. Και αυτό ήτανε. Γεια σας.